Έχει μονά φιλαράκια. Αυτό τώρα για μας κάνει, μας τρώνε το χυμό, το κόβουμε λίγο, αλλά να φαίνεται η φόρα του ματιού. Δεν το κόβουμε τελείως μέχρι μέσα. Μην το βάλεις ανάποδα. Εντάξει. Θα πάρουμε μάτια από εδώ. Αυτό είναι τώρα περσινό, έτσι δεν είναι? Αυτό είναι περσινό. Δώστε. Αυτό είναι. Εδώ. Τραχή μέσα. Αυτό εδώ. Εσωτερικά. Εσωτερικό και τραχή. Περσινό δηλαδή. Περσινό, ναι. Βλαστός δηλαδή σε ανάπτυξη, αλλά περσινός, όχι τρυφερός φετινός. Ναι. Αυτό είναι χαρακτηριστικό. Είμαστε περίπου 20 Απριλίου. Καλό αυτό το είδος της κορνέκιας, θα πάρουμε και από άλλη κορνέκια. Η επιλογή των πολύ είναι το νούμερο 1. Ποιος τα ξέρει, νομίζω ότι τα ξέρουμε. Ο Βαγιανός λοιπόν ο Πλούταρχος στη Σάμο μπολιάζει με μάτι, αγριελιά. Όπως βλέπετε το χωρίζει, βάζει αυτό το μέτρο όπως το λέει, το διπλό. Το παίρνει και το βάζει πάνω στην αγριελιά. Έτσι ώστε, περίμενε λίγο να έρθω να το πάρω. Έτσι ώστε να Κοπείς τα μέτρα που θέλουμε ακριβώς. ναι, για να μην μπαίνουν μαμούνια πιο πολύ. Και κάνει όπως βλέπετε ένα ήττα. Πάντα με κόντρα το ανοίγει, σιγά, πολύ σιγά, έτσι ώστε να τα απελευθερώσει με κόντρα. Το ένα το δεξί του χέρι κρατάει κόντρα και το αριστερό ανοίγει. Ανοίγει το μάτι, το πόλι, το βοηθάει λίγο και μετά το στρίβει έτσι ώστε να αποκολληθεί. Το έβγαλε. Πρέπει να έχει 3, είναι διπλό μάτι. 3 τρυπούλες το καθένα. Κρατώστε προσεκτικά, όχι από τη μέσα πλευρά. Ναι. Κρατώντας προσεκτικά. Και όχι ανάποδα. Με το κομμένο φύλλο προσέχουμε να βάλουμε τη σωστή πλευρά. Το τοποθετεί. Και το σπρώχνουμε μέσα. Και το σπρώχνει μέσα. Δοκιμάζει πάλι τα κοψίματα. Τα περισσεύματα. Για να, άμα περισσεύει να φεύγει. Και μετά το δένει με ταινία. Μονοτική πλαστική. Πλήρες κλείσιμο. Πλήρες κλείσιμο και σφιχτά. Για να μπορεί να ενσωματωθεί, αλλά και πλαστική για τη βροχή. Και μετά από 15 μέρες έρχεται, βγάζει την ταινία και λίγο ανοίγει τα πλαϊνά έτσι ώστε να αποκαλυφθεί το μάτι. Ο Βαγιανός ο Πλούταρχος πουλάει και λάδι ποιοτικό. Αρίστης ποιότητας. Είπαμε, αφαιρούμε και το κλαδί, το περισσότερο. Το περισσότερο κλαδί τα αφαιρεί από πάνω για να μην μπαίνει τη δύναμη. Αλλά το υπόλοιπο πότε θα αφαιρέσει του χρόνου, έτσι. Όλοι πάμε πιάσει. Άμα πιάσει. Βγάζουμε όλο. Βγάζει όλο. Έχει πιάσει όπως έχει πιάσει αυτό εδώ. Δίπλα.